Αστείο δεν ήτανε? Σιγά, σιγά, σιγά. Αστείο, που το νερό τι κάνει, αστείο που είναι. Αστείο ήτανε. Τι είναι αυτή η φωτογραφική μηχανή? Το κάνανε μια φορά. Τόσο αστείο σου φάνηκε βρε. Η Μπέμπα γελάει με το νερό. Το νερό της φάνηκε αστείο. Δεν σας αρέσει το νερό αυτό, αρέσει? Σιγά, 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 την είναι μωρό μου. Μωράκι μου, τι έγινε πάλι εδώ?